Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε για κι άλλο βίντεο, διαφορετικό από τα άλλα όμως. Εδώ τώρα θα σκρατσάρουμε, ήδη έχουμε ένα σκράτς το οποίο έχει κερδίσει από ό,τι βλέπετε 8 ευρώ, όλα τα 2 ευρώ. Και είπαμε, μας κάβλωσε ο Παπ, πήραμε τα γκολ στην τύχη, μια πεντάδα και ένα χρυσά εφτάρια. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε πρώτα από τα χρυσά εφτάρια. Ξύνουμε τα ποσά πρώτα. Μου αρέσει πολύ να ξύνω τα ποσά. Φαίνεται ρε μαλάκα, Άλεξ. Βάλε την κάμερα πιο κοντά. Από την κάμερα που πλέον. 20 ευρώ. 2 ευρώ που είναι και το πιο πιθανό να πάρουμε. 20 ευρώ. Άμα πάρω 100.000 θα γίνω Σαμουίτης. Ωραία, και τώρα πρέπει να τύχουμε το 7 νομίζω. 10 11 5. Ούτε καν το 2 ευρώ πήραμε. Παιδιά μου πιάσε ένα άγχος, είδα κίτρινο αυτό και νόμιζα ήταν κίτρινο αυτό. Τι λες τώρα. Από ό,τι πάει αυτό πάει όπως είναι στα σκουπίδια. Τώρα παίρνουμε το 10 ευρώ, 1000, 1 και 50. Ξύνουμε. Μάλλον το 1 ευρώ επειδή είναι 0 θα τύχουμε. Εδώ τυχαίνουμε τη σφυρίχτρα, πρέπει να τύχουμε και άλλη σφυρίχτρα όμως. Και κερδίσαμε ένα ολόκληρο ευρώ. Ο Πάπη είναι γενναιότερος. Αυτό κερδίζει 1 ευρώ, το αφήνουμε στην άκρη μαζί με το άλλο. Πάμε εδώ τώρα. 200, 8 ευρώ, όπα, αυτό κάτι μου λέει. Και 50. Ξύνουμε τα ποσά του αντιπάλου 2, 5, 9 και 7. Το 8 ευρώ δεν το τυχαίνουμε με τίποτα. Τι? 200, το 1. 4, 8, 6. Σκουπίδια. Πάμε τώρα σε αυτό. 10, 10 χιλιάρικα, 8 ευρώ πάλι εδώ και 1 ευρώ. 9 με τίποτα τυχαίνουμε, 5 και 8. Ξύνουμε σφυρίχτρα. 4, τίποτα, τίποτα. Σκουπίδια. Μας έχουν μείνει άλλα 2. Ξύνουμε 40 ευρώ, 1000, 10 χιλιάρικα βασικά, 50 και 5 ευρώ. Μακάρι να τύχουμε τα 5 ευρώ παιδιά. 8, 6, 4 και 5. Ξύνουμε 6, 5, 3, 4. Σκουπίδια. Όχι Παναγιά μου, χαλάς περισσότερο λεφτά από ό,τι έχω πάρει. 15 ευρώ πήγα από 5, 40 και 5 ευρώ. Για να δούμε. Ξύνουμε 7, 8, 3. Δεν το πάρουμε το καλύτερο. Ξύνουμε 5, 2, 7, 1. Από ό,τι καταλάβατε, μην παίζετε ξυστά. Σας τρώνε τα λεφτά. Χαλάσαμε, κερδίσαμε 9 ευρώ. Και χαλάσαμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ευρώ. Αυτό είναι 2 ευρώ, έτσι. Χαλάσαμε 8 ευρώ και κερδίσαμε 9 ευρώ. Οπότε βγήκαμε κατά 1 ευρώ κερδισμένοι. Εντάξει, δεν είναι και από τα καλύτερα σκρατσαρίσματα, αλλά κομπλέ. Αφού κερδίσαμε και όλο τον ΟΠΑΠ, καλά ήταν. Λοιπόν, τώρα τι θέλω για το επόμενο βίντεο. Εδώ έχουμε 60 ευρώ, ωραία. Στόχος, άμα φτάσουμε τους 200 subscriber, που δεν νομίζω να γίνει και ποτέ, τα 60 ευρώ θα πάνε σε scratch. Θα μας πείτε εσείς στα comments από κάτω scratch και πάμε να τα αγοράσουμε. Εντάξει, κομπλέ, τη βρήκαμε. Ωραία, εδώ σταματάει το βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Ένα like, να είστε καλά.